Αίσθηση προκαλεί η απόφαση της κυβέρνησης για μετονομασία του μνημείου του αγνώστου στρατιώτη στην πλατεία Συντάγματος. Σύμφωνα με απόφαση των συναρμόδιων υπουργών, το μνημείο μετονομάζεται από μνημείο αγνώστου στρατιώτη σε μνημείο συντρόφου Ιωάννη Καραπανίδη. Ο Ιωάννης Καραπανίδης, αριστερός πολεμιστής στο αλβανικό μέτωπο το 1940, έγινε γνωστός όταν επιστρέφοντας μετά την κατάρρευση του μετώπου στο σπίτι του, βρήκε τραγικό θάνατο πέφτοντας από το παράθυρο του τρένου στην προσπάθειά του να βγάλει σέλφι με τη φωτογραφική μηχανή της εποχής. Τιμή και δόξα τον Ιωάννη Καραπανίδη. Και θα φυλάνε οι τσολιάδες μας τον Ιωάννη Καραπανίδη. Ναι, αφού είναι ήρωας. Ήρωας, μωρή. Τι ηρωικό έκανε. Θα τρελαθούμε τελείως. Γκρεμίστηκε ο μαλάκας για να βγάλει σέλφι. Θα τιμούμε τον νεκρό τον ακροβάτη που έπεσε υπέρ σέλφι. Τι ζούμε, Χριστέ μου. Τι ζούμε. Αυτό δεν είναι κυβέρνηση. Είναι φάρσα. Εμένα πάντως μου αρέσει που από άγνωστος γίνεται γνωστός ο ήρωας. Θέλω να ξέρω ποιον τιμάω. Να είναι γνωστός ο στρατιώτης. Δόξα και τιμή στον Καραπανίδη. Έχετε τρελαθεί τελείως. Θα καταθέτουμε στεφάνια στον Καραπανίδη. Στο καφατζή που κρεμάστηκε σαν τη μαϊμού από το παράθυρο για να βγάλει φωτογραφία. Τι ηρωικό έκανε. Κρεμάς το πρώτο εσύ που το παράθυρο του τρένου να βγάλεις μια σωστή σέλφι και μετά λαλείς μου. Εγώ μια φορά έβγαλα το κεφάλι μου από λεωφορείο για σέλφι και παραλίγο μου το κόψει μια νταλίκα που πέρναγε. Άστα. Τι ακούν τα αυτιά μου. Ξεκουφάθηκα μέσα μου. Είναι δυνατόν αυτά που λέτε. Ήρωας ο Καραπανίδης. Και τι θα βάλουμε στον τοίχο. Στον τοίχο του Facebook. Στον τοίχο του μνημείου, μωρή. Τι εικόνα θα δείχνουμε. Το τρένο να έρχεται. Την επιμέλεια του μνημείου έχει αναλάβει η Καλλιτεχνική Επιτροπή υπό τον Ηλία Ψινάκη. Καραπουτσιάγινα. Ξεφτύλα τύπου. Τιμή και δόξα στον Ιωάννη Καραπανίδη.